Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα φλέγον ζήτημα. Σερβιτόροι versus πελάτες. Τίτλοι. Μετά την τεράστια επιτυχία που γνώρισε το ματά ελληνικών ομάδων, σκέφτηκα να ασχοληθώ με κάποια πράγματα που εκνευρίζουν τους σερβιτόρους. Πάμε. Είστε μια παρέα 10 ατόμων. Πάρα πολύ ωραία. Εξηγήστε μου, για ποιον λόγο παραγγέλνεται ένας και αναγκάζεται τον σερβιτόρο να πηγαίνει να έρχεται πιο συχνά από ό,τι τον έχει πάθει κόψιμο στην τουαλέτα? Ρεμάδες, λύστε μου μια πορεία. Γιατί πραγματικά πιστεύετε ότι το καφέ είναι παιδότοπος και μπορούν τα παιδιά σας να τρέχουν ανεξέλεγκτα από εδώ για από εκεί? Θες να μάθεις το μέλλον? Ή θα πέσουμε πάνω τους, ή θα φάνε κάποια κλωτσιά στο λαιμό, ή μπορεί να μπουν και στο φούρνο με πατάτες αν δεν τα πάρεις τώρα από εδώ. Θες να παραγγείλεις? Πολύ ωραία. Γιατί με φωνάζεις ψήτη? Γάτα είμαι. Μήπως θες να φτύσεις τον καφέ σου? Το παιδί σου θα ήθελες το φωνάζουν ψήτη? Όχι μάλλον. Αλλά έχει καλύτερο. Πάω στο τραπέζι όλο χαμόγελο. Καλημερίζει τον πελάτη. Αυτός χωρίς καν να σε κοιτάξει, λέει ένα φρέντο σπεσιομέτριο. Μετά μούτρα μέχρι κάτω. Το γαμάς ή δεν το γαμάς? Το γαμάς. Πες ένα καλημέρα ρε. Τι φοβάσαι? Μην γίνεις ευγενικός και σου πέσει κανένα αρχίδι? Ο γνωστός τζαμπατζής που θέλει την παραπάνω δοσολογία στο ποτό του ή να τον κεράσεις, λες και είναι κανασμένο πρόσωπο. Ρε παπάρα, σκερνάνε και στο χωριό σου. Βασικά μπορεί να σκερνάγανε. Μείνε στο χωριό σου. Γιατί αν θες παραπάνω, πλήρωσε και πάρε. Αλλά όχι, ξέρουν τον εργοδότη σου, οπότε πρέπει να σου κάνεις το χατήρι. Βρε ηλίθιε κουβά, είναι δυνατόν εγώ να μην θέλω να σου βάλω παραπάνω ποτό? Εντολές του είναι. Μη με ειρωνεύεσαι, με κοιτάς στραβά, σκάσε, πήγαινε σε αυτόν και πήξου στα αρχίδια. Γιατί εγώ, αν θα σε βρω έξω, θα σου πετάξω την κάλτσα μου μετά από 12 ώρες δουλειά. Εξηγήστε μου κάτι. Βλέπεις έναν πελάτη. Έχεις εχειριαστεί. Σε φωνάζει, ορίεται. Όταν πας γρήγορα στο τραπέζι του, σε κοιτάει σαν βόδι και σου λέει τι να πάρω τώρα? Τι μου προτείνουμε? Βλάκα, ηλίθιε, βόδι, έχω δουλειά. Αποφάσισε, σκέψου, ζητά μου κατάλογο, αλλά κοίτα να είσαι έτοιμος όταν θες να παραγγείλεις. Μη με ζαλίζεις. Είναι τρεις. Βράδυ, μαγαζιάδιο, προσωπικό άφαντο, παρά μόνο ένας κακόμοιρος που βγάζει τα σκουπίδια έξω και σου κάνει τη μαγική ερώτηση. Κλείνετε? Όχι ρε παπάρα, κάνω γενική. Κάτσε να βοηθήσεις. Καλέ σε βλάκας. Τι θα σου πω? Ναι, κλείνουμε. Σήκω φύγε. Όχι, θα είμαι αγενής και ακριβώς επαγγελματίας. Ενώ εσύ με τις ερωτήσεις σου είσαι ο Αϊνστάιν. Αχ, εκείνες τις μέρες που είναι δύο παρέες και η μία περιμένει την άλλη για να φύγουν. Εκεί θες να βγάλεις τα μάτια σου και να τα πετάξεις πάνω τους. Και είμαι και πολύ, πολύ χαλαρός. Τους κοιτάς, σε κοιτάνε, τους κοιτάς, σε κοιτάνε και μετά μέσα σου κλαις. Κλαις με αναφιλητά. Τι να πω για τους πινάλες? Φέρε μου ένα πατατάκι, φέρε μου ένα πατατάκι. Καλά, μόνο 3 μπολάκια για ένα ποτό. Ποιος θα το φάει? Φέρε μου ένα ξηρό, ένα πατατάκι και ένα για το κέντρο για να τσιμπάμε. Λοιπόν, αυτά που σου φέρνω δεν είναι γύρος. Δεν είναι σουβλάκια, δεν είναι μπιζόλα για να χωτάσεις. Είναι συνοδευτικά. Είναι snacks, είναι για τη γεύση. Πώς το μπούτσο στο σπίτι σου? Δεν είναι για χόρταση και δεν με ενδιαφέρει αν στο μαγαζί στην Μύκονο που είχες πάει πέρσι σου έφεραν γαρίδες και στο σπέρμα τους. Αυτά έχουμε, αυτά προσφέρουμε. Αν θες, πήγαινε εκεί και μην μας ζαλίζεις το λιλί ή το πεπί, ανάλογα την περίπτωση. Παιδιά, λοιπόν, ας αφήσουμε τις μαλακίες. Είναι καθαρά στο σερβιτόριο. Φαντάσου, το μπαρ να έχει φτιάξει το τελείο μοχίτο. Η κουζίνα να έχει βγάλει το τελείο συνδευτικό. Και να πάω εγώ μετά από μια ώρα και αφού το πάω να του πω πάρ' το ποτό σου ρε μαλάκα. Πιστεύεις ότι θα αφήσεις πορτογάλ? Όσο γαμάτι και να το μοχίτο σου, όσο γαμάτι και να είναι καμπνιστή η πιζόλα σου, θα σε πιέσει τη μάπα και θα σου πει άγαμι σου. Σας άρεσε το βίντεο? Does it feel good? Σας άρεσε, κάντε μια τυποποίηση, κάντε ένα like, κάντε μια εγγραφή. Bye!